Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Θα φτιάξουμε ένα τέλειο, γρήγορο, πεντανόστιμο, χωριάτικο, προζυμένιο ψωμί με ελαιόλαδο. Φίλοι μου, είναι τόσο εύκολο και τόσο γρήγορο που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Με μια γεύση εξαιρετική. Κοιτάξτε πόσο αφράτο είναι το ψωμί μου. Και πόσο καλά έχει ψηθεί, βλέπετε. Φτιάξαμε το προζύμι μας και το αφήσαμε 2 μέρες νηστικό. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε το ψωμί μας. Ανατρέξτε στο κανάλι μου και δείτε το βίντεο. Προζύμι με όλα του τα μυστικά. Για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ψωμί χρειαζόμαστε το προζύμι που έχουμε φτιάξει. Ανεξάρτητα από το πόσα κιλά μπορεί να είναι. Δεν μας ενδιαφέρει. Εμείς θα το χρησιμοποιήσουμε όλο. Και ανεξάρτητα από το πόσο αλεύρι θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Αυτή τη στιγμή το προζύμι μας είναι νεογνό. Πρέπει να ζει και να τρέφεται. Αλλιώς το προζύμι μας θα πεθάνει. Έχω κοσκινήσει το αλεύρι μου, όπου έχω 500 γραμμάρια για όλες τις χρήσεις και 500 γραμμάρια αλεύρι κίτρινο για ψωμί. Και έχω προσθέσει εδώ ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, όπου θα το ανακατέψω για να πάει παντού. Ως αρχή θα κάνω το εξής. Θα μεταφέρω το προζύμι μου σε μια μεγαλύτερη λεκάνη. Μέσα στο προζύμι μου θα προσθέσω νερό. Το νερό που χρειάζομαι συνολικά είναι 500 με 600 γραμμάρια. Φυσικά δεν θα το προσθέσουμε όλο το νερό από την αρχή. Θα το προσθέτουμε σιγά σιγά. Το νερό θέλουμε να είναι χλιαρό και όχι να καίει. Δηλαδή, όταν μετράμε μέχρι το 10 να αντέχει το χέρι μας. Σε περίπτωση που το νερό καίει περισσότερο από το κανονικό, το προζύμι μας απλά θα νεκρωθεί και δεν πρόκειται να φουσκώσει ποτέ. Θα διαλύσουμε πολύ καλά το προζύμι μας. Θέλουμε να γίνει ένας παχύρευτος χυλός. Αυτό που θέλουμε είναι να μην υπάρχουν καθόλου χοντράδια μέσα. Θέλουμε να γίνει ένας λίος χυλός. Βλέπετε, αυτά τα χοντράδια εδώ θέλουμε να φύγουν, να τα διαλύσουμε. Καταλαβαίνουμε ότι έχουμε ένα πρόθυμο προζύμι. Έχει φουσκάλες παντού, βλέπετε. Είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε σιγά σιγά το αλεύρι μας. Φυσικά εάν χρειαστεί λίγο περισσότερο νερό ή λίγο περισσότερο αλεύρι, εννοείται θα προσθέσουμε. Το αλεύρι το έχουμε προσθέσει όλο. Το νερό όμως όχι, γιατί πρέπει να γαλακτώσουμε και το ψωμί μας. Θα βρέξω τα χέρια μου. Μπορεί να σκέφτεστε τώρα, εάν δεν ζυμώσω το ψωμί μου, το ανακατέψω απλά. Βλέπω ότι δεν κολλάει πουθενά, το αφήσω να έρθει και μετά το βάζω να ψηθεί. Τι θα συμβεί? Πολύ απλά, αν δεν ενωθεί η γλουτένη, το ψωμί μου θα ανοίξει και θα γίνει ένα με το ταψί. Και αυτό δεν το θέλουμε. Εμείς θέλουμε ένα αφράτο, φουσκωτό ψωμί. Πρέπει να ζυμώσετε το ψωμί σας τουλάχιστον για 10 λεπτά. Μετά από 10 λεπτά ζύμωμα πρόσθεσα μισό φλιτζάνι νερό. 100 γραμμάρια δηλαδή. Και αρχίζω να γαλακτίζω το ψωμί μου. Το ψωμί δεν πρέπει να κολλάει στα χέρια. Βλέπετε, αυτή τη στιγμή κολλάει. Θέλει ζύμωμα. Τώρα θα χρειαστεί λίγο αλευράκι να προσθέσω από πάνω. Θα το ανοίξω. Έτσι. Και θα το κλείσω. Έτσι. Μετά από 20 λεπτά ζυμώματος, κοιτάξτε, δεν κολλάει στα χέρια. Κοιτάξτε,
και η τρύπα δεν κλείνει, μένει ανοιχτή. Θα ισώσουμε την επιφάνεια. Θα σταυρώσουμε το ψωμί μας. Και θα πάρουμε προζύμι από το κέντρο, από πάνω, από κάτω, δεξιά και αριστερά. Μέσα στο μπολ θα προσθέσουμε αλεύρι, 1 με 2 πρέζες αλάτι και θα προσθέσω το προζύμι μου. Θα προσθέσω ξανά από πάνω αλευράκι και 2 πρέζες αλάτι. Και με ένα μαχαίρι θα χαράξω το σταυρό. Θα αφήσω το προζύμι μου σκεπασμένο με μια πετσέτα και μια κουβέρτα να φουσκώσει τουλάχιστον για 24 ώρες. Εάν είναι καλοκαίρι και το προζύμι μας φουσκώσει πάρα πολύ γρήγορα, δεν θα περιμένουμε 24 ώρες. Εάν στις 12 ώρες φουσκώσει, θα κλείσουμε με καπάκι το μπολ και απευθείας θα βάλουμε το προζύμι μέσα στο ψυγείο για να μπορέσει να συντηρηθεί. Τώρα που πήραμε το προζύμι μας, θα κάνουμε το εξής. Θα προσθέσουμε 100 γραμμάρια ελαιόλαδο. Στην ουσία είναι μισή κούπα. Θα προσθέσω στα χέρια μου ελαιόλαδο. Θα πιάσω το ψωμί μου και θα το κόψω με μικρά κομματάκια. Απευθείας θα προσθέσω το λάδι. Θα ανακατέψω και θα ζυμώσω. Είδατε τι έκανα? Μόλις πήρα το προζύμι μου συνέχισα τη διαδικασία. Τώρα το προζύμι μου είναι μόνο νερό, αλεύρι και αλάτι. Τίποτε άλλο. Το λάδι έχει την ιδιότητα και κάνει 2 πράγματα. Το ένα είναι ενώνεται η γλουτένη μεταξύ της και το δεύτερο είναι αποκτά γεύση το ψωμί μου. Μέσα σε 30 λεπτά το ψωμί μας είναι έτοιμο, ώστε να το αφήσουμε να περιμένει. Τι θα κάνουμε τώρα? Θέλω να πάρετε ένα ταψί, ένα τσέρκι που ανοίγει και κλείνει, όπου εσείς θα την έχετε κλειστεί τη φόρμα. Θα πάρετε ένα χαρτί ψησίματος. Εγώ ζύγισα το ψωμί μου και είναι 2 κιλά. Θα πάρω ένα χαρτί ψησίματος. Θα προσθέσω λίγο αλεύρι, ηλιόσπορο και θα βάλω πάνω το ψωμί μου. Και θα το κλείσω έτσι. Βλέπετε? Μέσα στη φόρμα μου, έτσι, θα βάλω το ψωμί μου και θα το αφήσω στην άκρη να φουσκώσει. Θα προσθέσουμε κι άλλο αλεύρι και ηλιόσπορο και θα βάλω πάνω το ψωμί μου, έτσι. Έτσι, και θα το κλείσω το ψωμί μου, έτσι. Πάνω σε άλλο λαβόχαρτο, έτσι, και θα το γυρίσω από την καλή, έτσι. Και θα βάλω μέσα το ψωμί μου. Θα αφήσω τα ψωμάκια μου σε ζεστό μέρος ώστε να μπορέσουν να φουσκώσουν. Θα τα σκεπάσω από την πάνω μεριά με πετσέτα και κουβέρτα. Δεν θέλω να έρχονται σε επαφή με τον αέρα. Όσο πιο ζεστό είναι το περιβάλλον, τόσο το καλύτερο. Όταν είναι έτοιμο, τότε θα το βάλουμε μέσα στο φούρνο. Μέσα σε 2 ώρες τα ψωμιά μου έχουν φουσκώσει αρκετά. Θα πάρω το ψαλίδι και θα χαράξω από την πάνω μεριά. Έτσι. Θα κόψουμε την επιφάνεια του ψωμιού μας όπως είδατε με ένα ψαλίδι ή με ένα μαχαίρι που κόβει καλά. Ή ακόμα καλύτερα εάν έχετε λεπίδα από ξηρά. Αυτό γιατί το κάνουμε?
Το ψωμί μας εσωτερικά έχει εγκλωβισμένο αέρα. Εάν δεν κόψουμε το ψωμί μας, τότε δεν θα φουσκώσει ομοιόμορφα και πολύ απλά θα σκάσει το ψωμί μας. Θα ψήσουμε σε μη προθερμασμένο φούρνο για 15 λεπτά στους 100 βαθμούς Κελσίου μέχρι να φουσκώσει το ψωμί μας. Μετά θα ανεβάσουμε τη θερμοκρασία μας στους 200 βαθμούς Κελσίου για 45 λεπτά έως 1 ώρα. Όταν πάρει το επιθυμητό χρώμα ενδιάμεσα, εννοείται θα σκεπάσουμε με ένα χαρτί ψησίματος. Μετά θα απενεργοποιήσουμε τη φωτιά και θα το αφήσουμε για άλλα 15 λεπτά μέσα. Θα ψήσουμε στη μέση του φούρνου, ψήνουμε στο πάνω κάτω και όχι στον αέρα. Συνολικός χρόνος που χρειάζεται για να ψηθεί το ψωμί μας είναι 1 ώρα και 15 λεπτά ή το περισσότερο 1,5 ώρα. Το ψωμί μου έχει ψηθεί καταπληκτικά. Κοιτάξτε πόσο εύκολα ξεφορμάρω. Ακριβώς με τον ίδιο εύκολο τρόπο, βλέπετε, ξεφορμάρω και το άλλο μου ψωμί. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι ψημένο. Τέλειο. Θα αφήσω το ψωμί μου να κρυώσει. Όταν κρυώσει πάρα πολύ καλά, τότε θα το κόψουμε για να το απολαύσουμε αλλά και να το δούμε το πώς είναι μέσα. Κοιτάξτε πόσο αφράτο είναι το ψωμί μας. Κοιτάξτε πόσο ωραία έχει ψηθεί. Βλέπετε, είναι εξαιρετικό. Με μια γεύση τέλεια, φίλοι μου. Βλέπετε πόσο ωραία είναι ψημένο. Εάν δεν ήταν σωστά ψημένο, την ώρα που πατάω το ψωμί μου θα έμενε μέσα σαν λάσπη. Αφού επανέρχεται, αυτό σημαίνει ότι είναι τέλεια ψημένο, χωρίς καθόλου υγρασία. Το ψωμί της φόρμας μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε σάντουιτς ή σε τόστ, ενώ το στρογγυλό ψωμί μας μπορούμε να το χρησιμοποιούμε στα γεύματά μας. Όταν βγάλουμε το ψωμί μας από το φούρνο μας, απευθείας πρέπει να ξεφορμάρουμε και να το τοποθετήσουμε πάνω σε μια σχάρα για να μπορέσει να κρυώσει. Εάν κάνουμε το λάθος και το ψωμί μας είναι ξερό, δηλαδή το ψήσουμε περισσότερο από ό,τι πρέπει, τότε θα το σκεπάσουμε με μια πετσέτα. Προσοχή όμως, την πετσέτα αυτή δεν πρέπει να την έχετε πλύνει με μαλακτικό, γιατί το ψωμί μας είναι ζεστό και το μαλακτικό θα εισχωρήσει μέσα στο ψωμί μας και θα έχουμε γεύση μαλακτικού. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά, φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!